Ακολουθεί εκπομπή τηλεμάρκετινγκ. Ρε! Έχει καινούριο προϊόν η Sphinx Productions! Έχει καινούριο προϊόν! Έχει νέο προϊόν η Sphinx Productions? Βεβαίως και έχει νέο προϊόν η Sphinx Productions. Magic Toilet Brush! Το νέο προϊόν της Sphinx Productions με 1 εκατομμύριο ίνες που ανακαλύπτουν τη βρωμιά και την εξαφανίζουν. Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Λάκης. Το στούντιο μπορεί να άλλαξε, τα πρόσωπα όμως όχι. Βρισκόμαστε στο νέο, ανανεωμένο στούντιο της Sphinx Productions, η οποία μετά την τεράστια επιτυχία του προϊόντος Magic Gears επιστρέφει με ένα νέο, επαναστατικό και καινοτόμο προϊόν, το Magic Toilet Brush. Ένα σκουπάκι τουαλέτας το οποίο φέρει την επανάσταση στο χώρο της προσωπικής σας υγιεινής. Σε λίγα λεπτά θα βρίσκεται στο στούντιο μαζί μας ο αγαπημένος σας κύριος Λιόντας Κιστικόκυλας για μία ακόμη συγκλονιστική μαρτυρία. Μέχρι τότε, πάμε να δούμε τι κατέγραψε η κρυφή κάμερα της Sphinx Productions στο σπίτι του αγαπημένου της πελάτη, φυσικά του κυρίου Λιόντα Κιστικόκυλα. Μείνετε μαζί μας. Λιόντα. Λιόντα. Εδώ. Πού? Στο μπάνιο. Στο μπάνιο. Ναι. Καλά ρε στο μπάνιο, θα με υποδεχτείς. Τι έγινε ρε? Τι να γίνει ρε εσύ? Τι κάνεις? Καλά ρε, μια χαρά. Τι σου συμβαίνει, τι? Έχω πρόβλημα ρε εσύ. Τι πρόβλημα? Ξύπνησα το πρωί, έφαγα, ήπια καφέδες, κάπνισα τσιγάρα, μετά ήρθα και εγώ στην τουαλέτα. Δεν κατεβαίνουν κάτω. Με τίποτα? Σκουπάκι δεν έχεις? Ένα απλό κοινό σκουπάκι. Έχεις ένα απλό κοινό σκουπάκι? Ένα απλό κοινό σκουπάκι. Ένα απλό κοινό σκουπάκι? Ένα απλό κοινό σκουπάκι. Απλό κοινό σκουπάκι? Είμαι 3 ώρες εδώ και προσπαθώ να το κάνω. Δεν γίνεται. Έχει φρακάρει. Λιόντα, μην πέφτεις σε απόγνωση και μην ανησυχείς. Πέτα το παλιό, απλό, κοινό σκουπάκι σου και πάρε το Magic Toilet Brush με ένα τηλέφωνο στο 6777 777. Και τώρα κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε να υποδεχθούμε στο στούντιο της Sphinx Productions τον αγαπημένο μας πελάτη. Και δεν μιλάω φυσικά για άλλον από τον κύριο Λιόντα Κιστικόκυλα. Καλώς ήρθες Λιόντα. Καλώς ήρθατε. Σε καλωσορίζω λοιπόν για άλλη μια φορά στο νέο βέβαια και ανακαινισμένο στούντιο της Sphinx Productions και δεν σου κρύβω πόσο χαίρομαι που είσαι και πάλι κοντά μας. Η χαρά είναι όλη δική μου Λάκη και θέλω πριν ξεκινήσω να τονίσω πόσο εντυπωσιάστηκα από το νέο στούντιο. Βρέθηκες λοιπόν, όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, σε άλλη μια δύσκολη στιγμή στη ζωή σου. Περίγραψέ μας αυτή τη στιγμή. Πράγματι, Λάκη, βρέθηκα σε άλλη μια πολύ δύσκολη στιγμή. Για ποιο λόγο δεν φοράς τα Magic Gears? Τίποτα. Δεν είναι καλό. Ας επιστρέψουμε όμως κυρίες και κύριοι σε αυτό που προηγουμένως συζητάγαμε. Λιόντα, μας περιέγραφες τη νέα προσωπική τραγική σου ιστορία και θα θέλαμε πολύ να την ακούσουμε. Η νέα μου αυτή προσωπική εμπειρία, τραγική, όπως τόνισες και εσύ, έχει να κάνει με την προσωπική μου υγιεινή, κυρίως στον χώρο της τουαλέτας. Μάλιστα. Ένα πρόβλημα που όλοι έχετε αντιμετωπίσει. Για να γίνει ευκόλως αντιληπτή από όλους σας, θα την θέσω υπό μορφή ιστορίας. Εξαιρετική ιδέα. Λοιπόν, ξυπνάς το πρωί, ετοιμάζεσαι να πας στη δουλειά σου, πίνεις φυσικά ένα καφέ, καπνίζεις το τσιγάρο σου, στριφτό, βιομηχανικό, είτε και πίπα. Πολλοί κάνουν πίπες. Και τρως και ένα είδος πρωινού. Βεβαίως το καλό πρωινό έχει χαθεί πλέον στις μέρες μας. Βέβαια. Εγώ τουλάχιστον προσπαθώ, τρώω cornflake. Και πηγαίνεις στη δουλειά σου. Στη δουλειά σου το μεσημέρι, στο απαραίτητο lunch break, θα φας ένα σύντομο γεύμα από κάποιο φαστουντάδικο, δεν θα πω ονόματα. Μετά το lunch break θα δουλέψεις άλλες 4-5 ώρες, θα γυρίσεις στο σπίτι σου, έχοντας ανακατέψει στο στομάχι σου το πρωινό cornflakes, τον καφέ, τις πίπες, τα μικρογεύματα που έφαγες το μεσημέρι σου. Όλα αυτά θα πρέπει να καταλήξουν. Έτσι ξεκινήσαμε από το στόμα, πήγαμε στο στομάχι και να καταλήξουν στη λεκάνη, αναγκαστικά. Στόμα, αχιέντερο, λεκάνη. Όμως θα είναι εύκολο?
να ξεφορτωθεί η λεκάνη όλα αυτά που θα τις αφήσεις εσύ. Όπως λέει λοιπόν κυρίες και κύριοι ο κύριος Λιώντας Κιστικόκυλας, κάτι τέτοιο δεν θα είναι καθόλου εύκολο. Αντιθέτως, όπως είδαμε στο βίντεο που με τα γλαφυρότερα χρώματα περιέγραψε την προσωπική του ιστορία, κάποιοι άνθρωποι καπνίζουν. Θα είναι εξαιρετικά δύσκολο. Για να αντιμετωπιστεί λοιπόν αυτό το πρόβλημα, δεν αρκεί ένα απλό κοινό σκουπάκι. Έχεις δίκιο, Αλέξη, αυτό θα σε διακόψω. Έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό και για να τονίσω αυτό που μόλις είπες, θα δώσω ένα προσωπικό μου παράδειγμα. Γνωρίζω μια κοπέλα. Υπάρχει ένα αμοιβαίο ενδιαφέρον, γνωριζόμαστε καλύτερα και λέμε, χωρίς καθόλου πονηρούς σκοπούς φυσικά, να γυρίσουμε στο σπίτι μου, να πιούμε το κρασάκι μας και να ακούσουμε λίγη ωραία μουσική, μαντιγότες. Κάποια στιγμή η κοπέλα, έχοντας πιει αρκετό κρασί, μου λέει: Λιώντα, θέλω να πάω στην τουαλέτα. Κανένα πρόβλημα, πήγαινε. Τράπηκα πάρα πολύ, γυλάκι, πάρα πολύ. Έτρεξα, πήγα στην τουαλέτα και είδα τα απομεινάρια του πρωινού μου καφέ και της πρωινής μου πίπας μέσα στη λεκάνη. Για κάτι τέτοιες καταστάσεις λοιπόν υπάρχει το Magic Toilet Brush και γι' αυτό μεριμνά η Sphinctis Productions. Ακούγεται ακριβώς αυτό που χρειάζομαι. Το Magic Toilet Brush είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι και κάνει αυτά που δεν κάνουν τα απλά κοινά σκουπάκια. Το Magic Toilet Brush κάνει αυτά που δεν κάνουν τα απλά κοινά σκουπάκια. Sphinctis Productions Magic Toilet Brush. Πίπες και μαντιγότερες και...